Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, σας καλωσορίζω και εγώ στη διημερίδα της εταιρείας, η οποία έχει το ιδιαίτερο, επίκαιρο και μυστηριώδες θέμα μύθοι, σύμβολα, αρχέτυπα και η σημασία του στον κόσμο της συμβουλευτικής, δυνατότητες, πρακτικές εφαρμογές, κρυμμένες προκλήσεις. Επειδή η θεματική είναι πραγματικά τεράστια και κυρίως άγνωστη, θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος και περιεκτικός. Οι αναφορές μου θα είναι στην αρχαία ελληνική μυθολογία, διότι εκεί βρίσκουμε σημαντικά στοιχεία για τον μύθο και μας είναι περισσότερο οικία τα παραδείγματα. Επίσης, η προσέγγιση που θα ακούσετε είναι πρωτότυπη, έχει γίνει αποκλειστικά και μόνο στη βάση των αρχών της φιλοσοφίας και της πλατωνικής ψυχολογίας. Λοιπόν, η διημερίδα αυτή είναι η συνέχεια και κατά κάποιον τρόπο η ολοκλήρωση της περσινής, η οποία, θυμίζω, αφορούσε το τραύμα του θεραπευτή ως μεταμορφωτικό εργαλείο στη συμβουλευτική σχέση. Ας θυμηθούμε ορισμένα συμπεράσματα για να μπορέσουμε να κάνουμε και τη σύνδεση μετά. Τραύμα είδαμε πως είναι η αρνητική εκείνη εμπειρία η οποία ξεπερνά τα ψυχικά όρια και προκαλεί εσωτερικό ρήγμα στο συνεχές της αντίληψης. Το τραύμα είναι ένα επώδυνο βίωμα το οποίο δεν αντιμετωπίστηκε επαρκώς, καταγράφεται στη μνήμη και καλυμμένα επαναλαμβάνεται. Είδαμε ότι τα κρυμμένα χαρακτηριστικά στην προσωπικότητα του θεραπευτή, τα οποία προκύπτουν από τη διαδικασία της μετουσίωσης, δηλαδή την αλλαγή της ουσίας της εμπειρίας του σε συμβολικό λόγο, μπορούν να μεταμορφώσουν το είδος των σχέσεών του. Επισημάναμε ότι τα χαρακτηριστικά αυτά διαδραματίζουν εξίσου σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη της συμβουλευτικής σχέσης και αλληλεπιδρούν με το επίπεδο της γνώσης και της εμπειρίας του. Αυτό που έγινε σαφές ήταν ότι τα χαρακτηριστικά αυτά προκύπτουν πάντα από το είδος της ερμηνείας που δίνει στη ζωή του εν γέννη ο θεραπευτής μια δεδομένη χρονική στιγμή. Το κυριότερο όμως ερέθισμα για τη φετινή διημερίδα είναι η ανάγκη επαφής με το χαμένο κρίκο. Ξεκάθαρα αναφέρομαι στη διάσταση που υπάρχει εδώ και χρόνια ανάμεσα στην ακαδημαϊκή γνώση και στην πρακτική της εφαρμογής στον χώρο της ψυχολογίας και της συμβουλευτικής. Δηλαδή, ανάμεσα στον τρόπο που προσλαμβάνεται η γνώση και στον τρόπο που αυτή εφαρμόζεται. Σε γενικές γραμμές στον χώρο υπάρχουν οι εξής τομείς γνώσης. Από τη μία, ο αναγκαίος ακαδημαϊσμός και το θεωρητικό ορθολογικό οικοδόμημα της αναζήτησης κυρίως των πρώτων αρχών και των σχέσεων μεταξύ τους, και από την άλλη, οι ωφέλιμες προσεγγίσεις που τις περισσότερες φορές διαμορφώνουν τη δική τους ακαδημαϊκή ταυτότητα, καθώς και το πλαίσιο εφαρμογής. Αποτέλεσμα. Η επιθυμητή πολυφωνία και πρακτική πολυμορφία, χωρίς όμως την κοινή θεωρητική βάση. Αυτό οδηγεί στην αδυναμία ενός συνολικού αυτοπροσδιορισμού και ταυτότητας στον χώρο. Ας δούμε όμως κάποια στοιχεία σχετικά με το μύθο. Τι είναι και τι δεν είναι. Ο μύθος δεν είναι φαντασία, δηλαδή κάτι που δεν είναι αληθινό. Δεν είναι παραμύθι, που σκοπό έχει μέσω του ευχάριστου τέλους να μας υποδείξει ένα ηθικό δίδαγμα. Δεν είναι επίσης θρύλος, δηλαδή ένα γεγονός για το οποίο όλοι μιλούν και αφορά την λαογραφία. Ο μύθος βρίσκεται μακριά από τη φιλολογία και τη δογματική θρησκεολογική αντίληψη. Μύθος, θα λέγαμε, είναι η εξιστόρηση καταστάσεων ή γεγονότων που έχουν καταγραφεί στη συλλογική μνήμη και μεταφέρει μέσω της γλώσσας διαχρονικούς συμβολισμούς και αρχετυπικές εικόνες, τις ιδέες. Αρχετυπικές εικόνες είναι οι ιδέες. Μύθος είναι ο εμπνευσμένος λόγος που καταγράφει τις ψυχικές καταστάσεις και ως σημείο αναφοράς έχει πάντα ένα κεντρικό νόημα. Στο μύθο υπάρχουν τα σύμβολα και τα αρχέτυπα, τα οποία είναι νοητικές αναπαραστάσεις, οι οποίες λεκτικοποιούνται και ερμηνεύονται. Η βασική αρχή εδώ είναι ότι κάθε ορατό αντικείμενο έχει ψυχική ανταπόκριση. Έτσι, σύμβολο είναι το σήμα με το οποίο μπορούμε να αντιληφθούμε, να γνωρίσουμε και να συμπεράνουμε κάτι από αυτό. Προκύπτει από τη μετατροπή
δια της αναγωγής στοιχείων της πραγματικότητας, εικόνες, γεγονότα, αντικείμενα, σε αναγνωρίσιμα νοητικά σημεία. Έτσι θα λέγαμε η διαδικασία αφαίρεσης στοιχείων της φυσικής εικόνας, ώστε να παραμείνουν ιδιότητες. Παραδείγματα. Η εικόνα του αετού συμβολίζει την ελευθερία και την ισχύ. Η εικόνα του σκύλου συμβολίζει την πίστη και τη φύλαξη. Η εικόνα του δελφινιού συμβολίζει τη φιλία και τη συνεργασία. Και ακόμα, σε έννοιες. Το σπήλαιο του Πλάτωνα συμβολίζει την απελευσία και τη δουλεία. Το κόνιο στο Σοκράτη συμβολίζει κάθε τελεσίδικη καταδικαστική απόφαση. Η τρίανα του Ποσειδώνα συμβολίζει την κυριαρχία στο υγρό στοιχείο. Τώρα, ένα σύμβολο συναισθηματικά φορτισμένο μέσα στο μύθο μεταβάλλεται σε αρχέτυπο. Αρχέτυπο είναι ο αρχικός τύπος, το πρότυπο. Είναι τα θεμέλια της συμπεριφοράς, τα γενικά δομικά στοιχεία της δημιουργικότητας, τα οποία δεν είναι άμεσα αναγνωρίσιμα. Βρίσκονται παρόντα σε κάθε δομή και αντιλαμβανόμαστε εμπειρικά τον υπερβατικό τους χαρακτήρα. Στην πραγματικότητα, όπως είπα και πριν, τα αρχέτυπα είναι ιδέες. Ένα συνολικό παράδειγμα συμβόλου και αρχετύπου. Το λιοντάρι. Στο φυσικό χώρο ξεχωρίζει για τη δύναμη και την κυριαρχία του. Αυτή είναι η εικόνα στο φυσικό στοιχείο. Ως σύμβολο, το λιοντάρι είναι ο βασιλιάς. Και η συμβολική του εικόνα, το σήμα του συμβόλου, συνήθως παριστάνει ένα λιοντάρι με μια κορώνα στο κεφάλι. Ως αρχέτυπο, το λιοντάρι είναι ο ήλιος. Διότι χωρίς αυτό δεν μπορεί να υπάρξει ζωή στον πλανήτη. Ο ήλιος είναι ο βασιλιάς όλων μας. Κοιτάτε τη διαδοχή. Λιοντάρι, βασιλιάς, ήλιος. Λιοντάρι, η φυσική εικόνα. Βασιλιάς, το σύμβολο, το σήμα. Ήλιος, το αρχέτυπο, η ιδέα. Από την εικόνα πηγαίνω στο σήμα της εικόνας, τι συμβολίζει, και από εκεί στην ιδέα της εικόνας τι αντιπροσωπεύει. Επιμένω στο θέμα των αρχετύπων, γιατί τα σύμβολα μας είναι πιο οικία η έννοιά τους, ενώ τα αρχέτυπα όχι τόσο. Μέσα από αυτή την ερμηνεία των συμβόλων και την αναγνώριση των αρχετύπων κατανοούμε το νόημα του μύθου, το οποίο είναι και το ζητούμενο. Και με τη διήγηση του μύθου θα μας γίνει αντιληπτή, προσέξτε, η διάκριση των ελλείψεων και των υπερβολών στα κίνητρα των πράξεων. Με τον τρόπο αυτό ανακαλύπτω το μέτρο. Αυτό είναι σημαντικό, αν σκεφτούμε ότι οι ελλείψεις και οι υπερβολές στη συμπεριφορά μας είναι υπεύθυνες για την κάθε φορά σωματική αρρώστια και την ψυχική μας ανισορροπία. Ο μύθος, στη συνέχεια, θα γίνει το μέσο της απαραίτητης κάθαρσης, από την οποία προκύπτει και ο θεραπευτικός χαρακτήρας του συμβόλου. Το σύμβολο είναι ο φορέας των ιδιωτήτων της εικόνας και για τον λόγο αυτό είναι το κατεξοχήν αφαιρετικό νοητικό εργαλείο. Εφόσον το σύμβολο μετέχει του αρχετύπου, αντιπροσωπεύει δηλαδή τις ιδέες, και δια της αφαιρέσεως να γίνεται αντιληπτό το μέτρο που προανέφερα, ανάμεσα στις ελλείψεις και στις υπερβολές, τότε το σύμβολο αυτό είναι θεραπευτικό, καθώς μας οδηγεί στην κάθαρση, δηλαδή στην απομάκρυνση των ανεπιθύμητων ακραίων συμπεριφορών, του λιγότερου ή του περισσότερου από αυτό που χρειάζεται, ελλείψεις και υπερβολές. Ας το δούμε όμως με ένα παράδειγμα αυτό στον χώρο της θεραπείας. Στην Επίδαυρο. Στέκονται όρθιοι ακόμα οι κατεστραμμένοι από τον χρόνο και τους ανθρώπους ναοί και κτίσματα που κάποτε ήταν το μεγαλύτερο και πλέον αξιόλογο ασκληπιείο του αρχαίου κόσμου. Το φημισμένο νοσοκομείο που για αιώνες οι ασκληπιάδες ιατροί φιλόσοφοι γιάτρεψαν πολλές και σοβαρές περιπτώσεις ασθενειών, όπως μαρτυρούν τα ιατρικά εργαλεία, με ασθενείς από ολόκληρη την Ελλάδα, αλλά και από τα πέρατα του κόσμου, του τότε γνωστού κόσμου. Σε κεντρική θέση της Ιερής Πλατείας είναι ο ναός ο αφιερωμένος στο Θεό Ασκληπιό. Στα αιτώματά του, από τη μία θαυμάζει κανείς την Αμαζονομαχία, δυτικά, και από την άλλη την Κενταυρομαχία, ανατολικά. Και μένει με την απορία. Τι είναι αυτό? Καλλιτεχνική διάθεση, τυχαίο ή κάτι άλλο? Δυστυχώς, το πέπλος της λύθης έχει απλωθεί παντού και είναι πολύ δύσκολο να γίνει διάκριση των σημενόντων και η συμμετοχή στην αρχαία εκείνη τέχνη του οράνου. Μια πιο προσεκτική ματιά ίσως βοηθήσει να καταλάβουμε τι το κοινό έχουν αυτές οι δύο αναπαραστάσεις. Η Κένταυρη και οι Αμαζόνες.
τον ύπο. Στην πλέον περίοπτη θέση λοιπόν του Ασκληπιού, στα αιτώματα του ναού του Ασκληπιού, οι πρόγονοι και δάσκαλοι Ασκληπιάδες άφησαν να φανεί ξεκάθαρα η πρωταρχική αιτία της σωματικής αρρώστιας και της ψυχικής διαταραχής στους άντρες και ταύρους και στις γυναίκες Αμαζόνες. Ο ύπος, δηλαδή το άλογο μέρος της ψυχής. Προσέξτε την καταπληκτική σύνδεση μεταξύ μυθολογίας και ιατρικής, συμβόλων και επιστήμης. Το άλογο, ως εικόνα, είναι το ωραίο, ευαίσθητο, άφοβο και περήφανο ζώο το οποίο ελεύθερο στη φύση κινείται με δύναμη ανεξέλεκτη. Ως εκ τούτου, ως σύμβολο, το άλογο συμβολίζει την παρορμητική συμπεριφορά και εσωτερικοποιημένο την παρορμητική συμπεριφορά της ψυχής. Μεταλλασσόμενο από σύμβολο σε αρχέτυπο, το άλογο, μέρος της ψυχής, αντιπροσωπεύει την ακραία παρόρμηση που οδηγεί στην αρχαίγονη αγωνία και μπορεί να φτάσει ως το φόβο του θανάτου. Η διάγνωση αρχίζει πάντα από την οπτική παρατήρηση. Οι ψυχικές διαταραχές είναι η βασική αιτία των σωματικών ασθενειών ή όπως εκείνοι έλεγαν, νους υγιής εν σώματι υγιή. Η δράση επί της ψυχής προηγείται της θεραπευτικής αγωγής του σώματος. Αυτό ακριβώς σημαίνει και η λέξη επίδαυρος. Δρά επί της άβρας. Δηλαδή, επί της ψυχής. Πρέπει να καθαρθεί η ψυχή πρώτα για να ακολουθήσει σωματική θεραπεία. Η απεικόνιση του ύπου ως αρχέτυπο, ως την ιδέα της ακραίας παρόρμησης που οδηγεί στην αγωνία του θανάτου, συνδέει τα σωματικά συμπτώματα με τις ψυχικές αιτίες των ασθενειών. Νομίζετε ότι είναι τυχαίο το όνομα του πατέρα της σύγχρονης ιατρικής και 18ου απογόνου του Ασκληπιού, Ιπποκράτης, αυτός που κρατά τους ύπους, αυτός που τους δαμάζει. Αιώνες πριν, στα Ασκληπία ήταν καθημερινή ιατρική πρακτική αυτό που τώρα αρχίζει, δειλά, να γίνεται σύγχρονη συνειδητοποίηση στον ιατρικό κόσμο, η ολιστική ιατρική. Στο εξωτερικό λοιπόν του ναού ανακαλύψαμε το σύμπτωμα των ασθενειών, το άλογο μέρος της ψυχής, την παρόρμηση. Στο εσωτερικό του ναού θα βρούμε τις αιτίες. Ο ασθενής οικέτης εκεί θα συναντηθεί με τα θεραπευτικά σύμβολα του Ασκληπιού, τον Όφη, τον Κίνα και τον Αλέκτορα. Εκεί όμως, μέσα στο ναό, θα βρει τη Μέδουσα και τη Χήμερα. Τα αρχετυπικά τέρατα που αλληγορούν τα πάθη της ψυχής, τον εγωισμό και την οσυρή φαντασίωση. Τις αρχικές αιτίες, εγώ θα σας έλεγα, για την εύρωση και την ψύχωση, όπως τα λέγαμε με σύγχρονους όρους. Τα τέρατα της ψυχής είναι η αρχετυπική εικόνα της ασθένειας στο μύθο. Εκεί θα παραμείνει ο ασθενής και της αρκετά, ώστε οι συνειδητές σκέψεις να τον οδηγήσουν στην καθαρτική διαδικασία που θα ακολουθήσει, που απαραίτητα θα ακολουθήσει. Κάθαρση δεν είναι τίποτα άλλο από την επίγνωση και τη διόρθωση των ελλείψεων και των υπερβολών στα κίνητρα, στις πράξεις, στην απομάκρυση των τεράτων. Η κάθαρση είναι αυτή που θα οδηγήσει στην ανακάλυψη του μέτρου. Το σύμπτωμα των ασθενειών λοιπόν είναι οι άλογες παρορμήσεις, ενώ οι αιτίες τους είναι τα πάθη. Πάθος για τον Ιπποκράτη είναι το άδειλο νόσημα, δηλαδή η κρυμμένη αρρώστια. Πάθος για τον Πλάτωνα είναι η αιτία της ψυχικής διαταραχής. Πάθος δηλαδή είναι η κρυμμένη αρρώστια που θα προκαλέσει ψυχική διαταραχή και μοιραία θα ακολουθήσει σωματική ασθένεια. Ο Πλάτων στο Τίμαιο αναφέρει ξεκάθαρα τα αναγκαία και φοβερά πάθη της δεύτερης ψυχής. Προσέξτε, ο Πλάτων αναγνωρίζει να υπάρχουν και να λειτουργούν δύο ψυχές στον άνθρωπο. Μέσω του μύθου της δημιουργίας στο Τίμαιο αναφέρει την ψυχή εκείνη που προϋπάρχει και μετέχει της αιωνιότητας και εκείνης που θα φθαρεί καθώς συνυπάρχει με το σώμα. Τα φοβερά και αναγκαία πάθη αυτής της δεύτερης ψυχής, φοβερά και αναγκαία, είναι κατά τον Πλάτωνα, όπως ακριβώς τα αναφέρει με τη σειρά και με τον τρόπο που εκείνος τα αναφέρει. Η ειδονή, που είναι το μεγαλύτερο δόλωμα για το κακό. Οι λύπες, που διώχνουν το αγαθό. Το θάρρος και ο φόβος, που είναι άφρονες σύμβουλοι. Οι επιθυμίες, που δύσκολα καταπραγίνονται, και η ελπίδα. Άσχετα αν πεθαίνει τελευταία ή όχι, η ελπίδα που παρασύρεται εύκολα. Προσέξτε, η ελπίδα που παρασύρεται εύκολα. 6 πάθη στη βάση κάθε άγνοιας και ημιμάθειας που η πλατωνική ψυχολογία αναγνωρίζει ξεκάθαρα.
Επίσης, στην πολιτεία αναφέρει η υγεία, το κάλος και η δεξία της ψυχής είναι το αποτέλεσμα αρετής. Ενώ η νόσος το αποτέλεσμα της κακίας. Μέσω της αρετής, ο Πλάτων μας εισάγει σε μια άλλη σπουδαία διάσταση που είναι πάντα παρούσα στους διαχρονικούς μύθους και είναι αυτή που διαφοροποιεί το μύθο από τη φαντασία, το παραμύθι, το θρύλο και τη θρησκευτική πίστη. Τη δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη είναι μία από τις 4 ιδιότητες της αρετής και δεν έχει να κάνει με το σωστό ή το λάθος που πολλοί πιστεύουν. Σημαίνει αυτό που διευθετεί, διασχίζει με ταχύτητα κάθε εμπόδιο και χαρακτηρίζεται από διεισδυτικότητα. Οι αρχές του δικαίου πρέπει να είναι οδηγός σε κάθε αναζήτηση της αλήθειας. Δεν είναι τυχαίο που ο ναός της Τέμιδος ήταν στην Επίδαυρο ο πρώτος ναός δεξιά της Ιεράς Οδού που ένωνε τα προπήλαια με την Ιερή Πλατεία και τον ναό του Ασκληπιού, στην οποία τίποτα εκεί δεν έπρεπε να γεννηθεί ή να πεθάνει. Ο Πλάτων τα παρουσιάζει όλα αυτά με σαφήνεια, ανάλυση και λεπτομέρεια μέσα από τους μεγάλους και διαχρονικούς του μύθους που στο σύνολο του έργου του ξεπερνά τους 24. Αυτός ο μεγάλος σοφός αγωνίζεται με το έργο του να μας απελευθερώσει από τα δεσμά της διπλής άγνοιας. Όταν κάτι δεν ξέρω, έχω άγνοια. Όταν κάτι δεν ξέρω ότι δεν το ξέρω, έχω διπλή άγνοια. Η διπλή άγνοια δηλαδή το ότι δεν γνωρίζουμε ότι δεν γνωρίζουμε και αφού δεν γνωρίζω ότι δεν γνωρίζω, πράττω σαν να γνωρίζω, αλλά δεν γνωρίζω όμως. Η διπλή άγνοια είναι στη βάση κάθε πάθους και λάθους. Οι αρχαίοι φιλόσοφοι πρότειναν σε όποιον ήθελε να ασχοληθεί με τη φιλοσοφία, το πρώτο βιβλίο που θα διάβαζε για να έμπαινε σωστά στη φιλοσοφία ήταν το βιβλίο του Πλάτωνα Αλκιβιάδης, όπου εκεί ο Σωκράτης, νεαρός βέβαια, προσπαθεί να δείξει στον Αλκιβιάδη ότι δεν ξέρει ότι δεν ξέρει, με αφορμή κάποια γεγονότα εκεί στην εκκλησία του Δήμου, δεν τα καταφέρνει ο Σωκράτης και μετά ακολουθεί η γνωστή ιστορία του Αλκιβιάδη, ο οποίος παραλίγο να παραδώσει την τότε Ελλάδα στους Πέρσες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέμα αυτό. Πώς μπορούμε να διακρίνουμε ότι δεν γνωρίζουμε, ότι δεν γνωρίζουμε. Εξάλλου και ο ίδιος ο Σωκράτης έλεγε ότι εν είδα ότι ουδέν είδα. Δηλαδή ένα ξέρω ότι δεν ξέρω. Από τη διπλή άγνοια πήγαινε στην άγνοια. Γιατί αυτός που έχει άγνοια μπορεί να θελήσει να μάθει ή όχι. Αλλά τουλάχιστον ξέρει ότι δεν ξέρει. Είναι αλήθεια πως στη μυθολογία βρίσκονται οι απαρχές της ψυχολογικής σκέψης. Η επαφή μας με τον μύθο είναι η επαφή με την υπερσυνείδηση. Υπερσυνείδηση. Δηλαδή την καθολική μνήμη. Όπως προαναφέραμε, διότι ο μύθος συνδέει τα λογικά και τα άλογα στοιχεία της πραγματικότητας διαχρονικά. Επίσης, διαχρονικά ο μύθος είναι ο φυσικός φορέας της ανθρώπινης πνευματικότητας. Της αίσθησης, σε γενική έννοια, της αίσθησης, της σημασίας και του σκοπού. Απαλλαγμένης όμως από τις διάφορες παραμυθολογίες και δοξασίες, οι οποίες χωρίς να εξετάζουν την ψυχοσωματική ολότητα και το περιβάλλον, προάγουν κατά το δικό τους εξυπηρετούμενο κώδικα ηθικής και αξιών. Μια γνώση χωρίς ουσιαστική πνευματικότητα, χωρίς δηλαδή επαφή με την καθολική μνήμη και χωρίς συλλογικό νόημα και σκοπό, είναι μια γνώση χωρίς κατεύθυνση. Καταδικασμένη να γυρίζει γύρω-γύρω από τον εαυτό της. Συνεχώς να διαιρείται και να υποδιαιρείται σε υποδιαιρέσεις, σε υποειδικεύσεις. Αυτό που συμβαίνει σήμερα δηλαδή στις επιστήμες. Αποχρωματισμένη. Χωρίς να μπορεί να προαχθεί επί της ουσίας, γιατί είναι στήρα, γιατί δεν γεννά. Με τον τρόπο αυτό, ο μύθος γίνεται ο χαμένος κρίκος, που σας ανέφερα στην αρχή, στην κατανόηση του ανθρώπου. Αυτός που περιέχει συνολικά την πνευματική διάσταση ενός πολιτισμού και δυστυχώς έχει μονομερώς παραδοθεί στις θρησκείες και στη μεταφυσική. Ο άνθρωπος συνολικά, δηλαδή ως νους, ψυχή και σώμα, είναι η αδιέρετη ολότητα την οποία ξεκινά και καταλήγει η ανθρώπινη κατάσταση και έτσι πρέπει να ερευνηθεί. Ο μύθος ως πνευματικότητα επίσης θα μας φέρει σε επαφή με τη γλώσσα και τη φιλοσοφία. Με τον τρόπο δηλαδή που λεκτικοποιούμε τα νοήματα και με τον συνολικό τρόπο που κατανοούμε την πραγματικότητα. Στοιχεία απαραίτητα στη συμβουλευτική διαδικασία και όχι μόνο. Αγνοούμε πως η γλώσσα είναι διαχρονική, δυναμική, ζωντανή, παρούσα κάθε στιγμή. Αγνοούμε την έννοια των λέξεων. Σας ανέφερα εγώ πριν ήδη την επίδαυρο. Και έτσι δεν εκφραζόμαστε ακριβώς, αλλά περίπου. Αφαιρέσαμε επίσης τη φιλοσοφία και έτσι τα νοήματά μας δεν έχουν
την απαραίτητη συνοχή. Ζούμε δηλαδή σε έναν κόσμο περίπου, χωρίς ιδιαίτερο σκοπό και νόημα, αφηρημένο και υποβαθμισμένο πνευματικά. Πού είναι σήμερα λογοτέχνες, ποιητές, τέτοια πράγματα. Έχουμε έναν εδώ. Στο μύθο επίσης βρίσκουμε για πρώτη φορά δύο σπουδαίες ψυχολογικές έννοιες. Τις σχέσεις και τους ρόλους στο μύθο. Οι σχέσεις και οι ρόλοι στο μύθο πηγάζουν από τα αρχέτυπα. Εκφράζονται με συμβολισμούς και βρίσκονται κρυμμένοι στη διοίκησή του. Στη διαδικασία της συμβολευτικής μας ενδιαφέρει άμεσα το πώς τα σύμβολα που χρησιμοποιούνται μιλάνε για τις σχέσεις και τους ρόλους μας. Τώρα, προσέξτε. Οι άνθρωποι κωδικοποιούμε στη συμπεριφορά μας τα σύμβολα. Τα ανάγουμε σε αξίες και επικοινωνούμε με αυτά. Όπως καταλαβαίνετε, όσο πιο κοντά στην ιστορική τους πραγματικότητα είναι τα σύμβολα, τόσο οι αξίες που διαμορφώνουμε μέσα από αυτά θα είναι ισχυρές και ικανές να στηρίξουν το πνευματικό μας οικοδόμημα. Αλλιώς όχι. Με την αλληλεπίδραση αυτή βιώνουμε τους προσωπικούς μας μύθους τώρα, που τους ανάγουμε σε χαρακτηριστικές στερεότυπες σκέψεις και πράξεις. Μας ενδιαφέρει λοιπόν ο τρόπος που οι προσωπικοί μας μύθοι διαμορφώνουν την αντίληψή μας για τους άλλους και τη θέση μας στον κόσμο. Ο προσωπικός μου μύθος γίνεται η προσωπική μου ιστορία, η ταυτότητά μου. Μην πω το στο που λέει διαφήμιση. Είναι κάθε φορά τα όρια της αντίληψης και της συνείδησής μου. Είναι σημαντικό να μπορώ να συνδέσω το προσωπικό μου μύθο με τους μεγάλους διαχρονικούς μύθους, γιατί αυτοί είναι οι φορείς της συλλογικής μνήμης, της πνευματικότητας και των αρχών του δικαίου. Μου χρειάζεται μέτρο εκεί. Συνδεόμενος μαζί τους, διευρύνω την αντίληψή μου, κατανοώ καλύτερα τη συνολική πραγματικότητα, καθώς αντιλαμβάνομαι εκείνα που φαίνονται, αλλά και τις αόρατες μεταξύ τους συνδέσεις. Τα ωφέλη είναι σημαντικά, καθώς ο μύθος είναι το πλέον βασικό εργαλείο για την κατανόηση και την ανάπτυξη της συναισθηματικής νοημοσύνης. Θα έχετε την ευκαιρία στα εργαστήρια που ακολουθούν να διαπιστώσετε τις δυνατότητες και τις πρακτικές εφαρμογές και να αντιληφθείτε την κρυμμένη πρόκληση της ανάπτυξης μέσω των μύθων, της συναισθηματικής νοημοσύνης και πώς αυτή ανακαλύπτεται μέσα από τις τεχνικές των διαφορετικών προσεγγίσεων. Αγαπητοί συνάδελφοι, είναι σημαντικό να καταφέρουμε να ορίσουμε σωστά τα στοιχεία του μύθου, τα σύμβολα, τα αρχέτυπα, αλλά και τα σημενόμενα στοιχεία δικαίου που απορρέουν και να τα εντάξουμε στη θεραπευτική διαδικασία. Ο μύθος είναι διαχρονικός και συλλογικός και τα συμπεράσματά του αφορούν την ψυχολογική σκέψη στο σύνολό της. Για τον λόγο αυτό, η Ελληνική Εταιρεία Συμβουλευτικής έχει αναλάβει την πρωτοβουλία να έρθει σε επαφή με τα κέντρα και τις προσεγγίσεις, ώστε να δημιουργηθεί η πρώτη θεσμική επιστημονική ομάδα μεθοδολογίας και έρευνας των ελληνικών μύθων. Σκοπός της ομάδας αυτής είναι η αποκωδικοποίηση και μεθοδολογική παρουσίαση των συμβόλων και των αρχετύπων στους μύθους. Τα αποτελέσματα των εργασιών της, όταν ολοκληρωθεί το έργο, θα παρουσιαστούν σε συνέδριο που θα γίνει αποκλειστικά για το σκοπό αυτό και θα ενημερωθείτε. Τελειώνοντας, θέλω να αναφερθώ στην κυρία Αλτάνη, ερευνήτρια της ελληνικής μυθολογίας και φιλοσοφίας, συγγραφέα της σειράς Αριτιλόγοι, από την οποία χρησιμοποίησα στην παρούσα ομιλία κείμενα από τα βιβλία της, δύο βιβλία της, Θεοί, σύμβολα και αρχέτυπα, στο οποίο γίνεται η εξέταση της αρετής μέσω των ιδιωτήτων των θεών, και Κένταβρη Αμαζόνες Μέτουσα, τα της ψυχής πάθης, στο οποίο γίνεται η καθολική προσέγγιση της αρετής μέσω των τεράτων. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.